Τραβάει βίντεο και με ένα μπουζούκι τα λέει. Και τσιγαράκι. Θα περκετάει ατάκες στην κόλλα. Λοιπόν, να σου πω. Έχω ένα μαγνήτο πάρει. Όχι, έχω ένα. Έλα, πες τα μας. Πες τα μας, μωρί μου, μαλά. Από όρια βολής περιουσία, μια ηθικέτη κοστία, τον ιέντεκάγιο Βολαδέν όλα τα λάνια. Για πάνω σου κύριε Γινά. Φόρτωσε. Έλα εδώ, ευθύμη, χάστε κουλά. Πες το να κοπρίσει. Κοπρίτη, όλο εστράπερνης, κοπρίτη. Όλο ψηλά, ρίξε τα. Έλα, κοπρίτη. Έχω ένα μάτι. Πέσε. Κάτσε ρε. Κοπρίτη, να σου πω. Πάλι κοπρίτη. Κοπρίτη. Έτσι από πού είσαι. Έλα, πες την ίδια, ρε. Ίδια ίδια. Ρε ευθύμη, να σου πω, ευθύμη. Να σου πω, το γρίβα μου σε θέλει ο βασιλιάς, το ξέρεις. Ο Κλίπας, θα βάλει. Όχι, το γρίβα μου σε θέλει ο βασιλιάς. Έβαλα. Έχει βάλει βενζίνη τότε. Έβαλα, ρε. Έλα, για παίξει το γρίβα μου σε θέλει ο βασιλιάς. Να. Πω πω γάμο το αγγελία που θα ρίξουμε. Λέγε, ευθύμη, γρίβα μου σε θέλει ο βασιλιάς. Άντε. Έλα ρε, κακό. Τι έπαθες. Για χαρά έξε. Παίξε μπάλα. Για πάρε σπίτι δεν την κοιτάω. Για πάρε το αγάπη μου. Λέγω μανούλα μου και πάω για το Παναγιώτα. Όπο τι έβγαλε, ρε. Τι έβγαλε. Τσιγκουάνα, τσιγκουάνα, τσιγκουάνα. Επάνα μου θα δεν πω Πες τι είσαι τερμάνος. Γιατί ακριβώς αυτό... Μην κομπανάς την κάμερα. Αυτή θα σε αναδείξει. Θα σε πάω στην μπάνια, κοπρίτη. Ρε βίντεο, κοπρίτη. Δείξε μη δεν κάνα. Το πήρα, τρουλάδος και μου λέει καλά. Όπα ρε φίλε, πήγαινε με το φίλο μου. Πάρε μη παίρνεις μαγιαζί. Από μια αγάπη που δεν ζεις. Βγάζε με, πέτα. Να. Ευθύμη, θα τα πεις, έχω τρελαθεί να ρίχνω. Κάτσε, θα τα πεις. Έχω ρίξει 5 ευρώ έχω ρίξει. Άσε ρε, και θες να κάνουμε να τα πεις. Όχι, είναι χειρότερο. Πες και αυτό. Καλέ. Καλέ.